Λοιπόν, καλησπέρα. Όπως είπαμε, το μάθημα θα βιντεοσκοπηθεί για το πρόγραμμα HEART του Εράσμους και θα σας κάνω μια μικρή παρουσίαση ακριβώς για τα outputs και το training course του προγράμματος. Γι' αυτόν τον λόγο διαμοιράζομαι την οθόνη μου να δείτε το πρόγραμμα. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι στο σελίδα του προγράμματος, το heartroboticsproject.eu, η οποία είναι σε όλες τις γλώσσες των εταίρων, συμπεριλαμβανομένων και των ελληνικών. Το πρόγραμμα απευθύνεται σε εκπαιδευτές ενηλίκων και ουσιαστικά ασχολείται με τον τρόπο που η εκπαιδευτική ρομποτική μπορεί να εισαχθεί στην καθημερινή εκπαιδευτική διαδικασία, όχι μόνο σε μαθητές του κλασικού σχολείου, αλλά και σε μαθητές με αναπηρία. Οι αναφορές που θα κάνουμε στο συγκεκριμένο πρόγραμμα θα είναι και για ανθρώπους οι οποίοι λειτουργούν κάποιο είδους αποκατάσταση μέσω της ρομποτικής. Γενικά θα ασχοληθούμε με το ρομπότ. Το πρόγραμμα έχει 6 εταίρους. Ο coordinator, ο συντονιστής, είναι από την Πολωνία και έχουμε από τη Βουλγαρία την EDF, την Open Europe από την Ισπανία, εμείς, η Λίντι από την Ολλανδία και έχουμε και το Ινστιτούτο IST που είναι με κοφούς, τυφλούς και αυτιστικούς μαθητές, που είναι από την Ιταλία, από το Τωρίνο. Ως πρώτο αποτέλεσμα του έργου ήταν η δημιουργία μιας βάσης δεδομένων και ενός οδηγού που δείχνει με ποιον τρόπο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή τη βάση για να αναζητήσουμε κάποιο συγκεκριμένο ρομπότ. Εάν δείτε, υπάρχει δυνατότητα να κάνουμε αναζήτηση αν ψάχνουμε κάτι συγκεκριμένο. Απ' την άλλη, όμως, υπάρχουν και κάποιες λέξεις κλειδιά, τις οποίες μπορούμε να τικάρουμε και να βρούμε, για παράδειγμα, πόσα 3D printed robot έχει βάση, όπως βλέπετε 2 σελίδες, και πόσα από αυτά έχουν Arduino που πια έχουμε πέσει στη μία σελίδα αποτελεσμάτων. Σε κάθε εγγραφή της βάσης θα βρείτε το URL που οδηγεί στο site του συγκεκριμένου ρομπότ, αλλά επίσης μπορείτε να βρείτε και ένα βίντεο που δείχνει ακριβώς τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί αυτό το ρομπότ που μας ενδιαφέρει. Να έχετε δηλαδή μια πρώτη εικόνα για το αν αυτό που αναζητείτε σας κάνει ή δεν σας κάνει. Φυσικά μπορούμε να αφαιρέσουμε τα φίλτρα και να ξεκινήσουμε την αναζήτηση από την αρχή. Μέσα στη βάση μας θα βρείτε γύρω στα 400 ρομπότ. Και προς το παρόν στα αγγλικά υπάρχει το training course, στο οποίο θα αναφερθούμε σήμερα. Εφόσον παρακολουθήσετε το course, πρέπει πριν ξεκινήσετε να κάνετε ένα τεστ για να δείτε σε τι βαθμό γνωρίζετε αυτά τα οποία πρόκειται να σας διδαχθούν και αφού το ολοκληρώσετε να κάνετε ένα post-test για να δείτε αν όντως οι γνώσεις σας ενισχύθηκαν μέσα από αυτή τη διαδικασία. Θα παρουσιάσουμε τώρα ένα-ένα τις ενότητες του course με σκοπό να πάρετε μία πρώτη γεύση για αυτό το οποίο θα παρακολουθήσετε. Λοιπόν, το πρώτο module κάνει μία εισαγωγή σε όλα αυτά τα οποία θα ακολουθήσουν μέσα στις επόμενες ενότητες. Μιλάει δηλαδή για την εκπαιδευτική ρομποτική και τον τρόπο που ουσιαστικά βοηθάει τους μαθητές και τους δασκάλους να βοηθηθούν μέσα από τη χρήση ενός ρομπότ μέσα στην εκπαιδευτική διαδικασία. Ουσιαστικά θεωρούμε ότι ενισχύει την κριτική σκέψη και τη διαδικασία μέσα από την οποία μπορεί ένας μαθητής να λύσει προβλήματα.
και αυξάνει γνώσεις που έχουν να κάνουν είτε με το ίδιο το γνωστικό το αντικείμενο που διδάσκεται μέσα στο μάθημα, είτε με τις δεξιότητες που μπορεί να έχει ένας μαθητής, όπως είναι η λεπτή κινητικότητα ή να μπορέσει, ας πούμε, να συναρμολογήσει ένα ρομπότ ή να μπορέσει να το χρησιμοποιήσει να το δημιουργήσει από την αρχή ή τέλος να καράψει κώδικα. Με ποιο τρόπο μπορεί να βοηθήσει το ρομπότ μέσα στην τάξη. Δύο είναι οι τρόποι. Ένας είναι βοηθάει γιατί ενισχύει την εκπαιδευτική εμπειρία του μαθητή, τον κάνει δηλαδή να θέλει πιο πολύ να συμμετέχει, εφόσον υπάρχει ένα ρομπότ το οποίο αλληλεπιδρά με αυτόν, και απ' την άλλη μπορεί να δώσει στο δάσκαλο έξτρα χώρο, να σκεφτεί δηλαδή νέες δραστηριότητες και άλλη οπτική σε σχέση με το μάθημα το οποίο επιθυμεί να διδάξει. Οπότε δίνει και το οπτικό ερέθισμα, βοηθάει και στη σκέψη. Δίνουμε ένα παράδειγμα. Ας πούμε ότι θέλουμε να διδάξουμε μια ξένη γλώσσα. Ο μαθητής μέσα από το να μιλάει με το ρομπότ και να του κάνει ερωτήσεις και το ρομπότ να τον καθοδηγεί, να του απαντά και να του λέει αν αυτό το οποίο απάντηση ήταν σωστό, αν η προφορά ήταν σωστή, αν οι λέξεις που χρησιμοποίησε ήταν σωστές, αν το συντακτικό ήταν σωστό, τον βοηθάει πάρα πολύ στο να μπορέσει να εξασκηθεί σε αυτή την εκμάθηση της ξένης γλώσσας. Επίσης, ο μαθητής αισθάνεται και πολύ πιο άνετα, γιατί δεν αισθάνεται ότι υπάρχει κάποιος που θα τον κρίνει, που θα τον επιπλήξει, που θα καταλάβει πόσες φορές έκανε το λάθος. Οπότε αισθάνεται μια μεγαλύτερη άνεση στο να το κάνει. Ο δάσκαλος από την άλλη μεριά μπορεί να το χρησιμοποιήσει σε μαθητές οι οποίοι έχουν μείνει λίγο πίσω στην τάξη και να μπορέσουν να ακολουθήσουν και τους υπόλοιπους στο επίπεδο εκμάθησης που αυτός επιθυμεί. Περνάμε μετά στην καιρή μέθοδο. Είναι μέθοδος με την οποία αντιλαμβάνεστε ότι παίρνουμε το ρομπότ πια και αντί να το χρησιμοποιήσουμε ως βοήθημα, προσπαθούμε να το δημιουργήσουμε και να το προγραμματίσουμε. Άρα, έχουμε εδώ δύο πράγματα πάλι. Ή ένα, μπορούμε να κατανοήσουμε το ρομπότ και να το βάλουμε να κάνει συγκεκριμένες διεργασίες που εμείς αποφασίζουμε, είτε ο δάσκαλος είτε os μαθητές, ή από την άλλη μεριά να δημιουργήσουμε από το μηδέν ένα δικό μας ρομπότ. Και τα δύο ουσιαστικά προσφέρουν στο μαθητή μία ευχέρεια, μία άνεση στη σκέψη, να μπορέσει να φτιάξει κάτι δικό του. Από την άλλη, αν χρησιμοποιήσουμε και coding, δηλαδή αν κάνουμε και πρόγραμμα, μπαίνουμε σε μια διαδικασία που ο μαθητής μπορεί να μάθει να λειτουργεί με αρχή, μέση και τέλος, γιατί το coding και η κωδικοποίηση και ο κώδικας γενικά απαιτούν να ακολουθήσει συγκεκριμένους κανόνες. Η ίδια η κωδικοποίηση και η ενασχόληση με το ρομπότ, αν γίνεται ομαδικά, βοηθάει στην ενίσχυση της ομαδικότητας και φυσικά ο δάσκαλος και ο μαθητής μπορούν να μιλήσουν πια μια κοινή γλώσσα που και οι δύο καταλαβαίνουν και να πάει αυτό το πράγμα πολύ παραπέρα. Αυτά λέει περίπου η ενότητα 1. Μετά κάνει μια ανάλυση της βάσης δεδομένων που ήδη είδαμε. Οπότε θα περάσουμε τώρα στην ενότητα 2. Η ενότητα 2 μιλάει για τα ρομπότ, τα οποία μπορούν να κινηθούν σε διάφορα περιβάλλοντα και όχι μόνο μες στην τάξη. Τα είδη των ρομπότ που μπορούμε να δούμε και τον τρόπο που μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Άρα, τα ρομπότ γενικότερα, είτε πρόκειται για εκπαιδευτικά ρομπότ είτε για ιατρικά ρομπότ, μπορούν να χρησιμοποιηθούν με διαφορετικούς τρόπους. Οι τύποι των ρομπότ. Έχουμε τα αυτόνομα ρομπότ, τα οποία παίρνουν μόνο τις αποφάσεις, παίρνουν αισθητήρες, παίρνουν μόνο τις αποφάσεις ανάλογα με το περιβάλλον το οποίο λειτουργούν. Δεν απαιτούν χειριστή και ουσιαστικά είναι και για να κάνουν διαδικασίες οι οποίες είναι, για παράδειγμα, να ξεσκαρτάρουν πακέτα μέσα από μία αποθήκη ή να επιλέξουν ποια επιφάνεια θα καθαρίσουν, θα κάνουν απολύμανση. Οπότε είναι πράγματα τα οποία μπορούν να τα κάνουν μόνο τους, δεν απαιτούν χειριστή, αλλά απαιτούν από την αρχή να υπάρχει ένας προγραμματισμός, άρα ανάλογα το σήμα που θα πάρουν από τον αισθητήρα, να μπορέσουν να το δείξουν να κάνουν και την ανάλογη δραστηριότητα. Υπάρχουν μετά τα καθοδηγούμενα, τα οποία ουσιαστικά δεν κινούνται αυτόνομα μέσα στον χώρο, αλλά πάνω σε προδιαγεγραμμένες πορείες, που μπορεί να είναι ράγες ή όχι,
Και αυτά τα ρομπότ συνήθως τα συναντάμε, ας πούμε, σε μεγάλους χώρους αποθήκης, που πάνε και μεταφέρουν πράγματα. Υπάρχουν τα articulated, που είναι ουσιαστικά οι ρομποτικοί βραχίονες. Αυτοί συνήθως χρησιμοποιούνται σε εργοστάσια και όχι μόνο, για να μπορέσουν να κάνουν βαριές εργασίες που δεν μπορεί να κάνει ο απλός χειριστής. Μετά έχουμε τα humanoids, τα οποία ουσιαστικά είναι αυτόνομα, αλλά έχουν την όψη ανθρώπου. Και τα tasks, οι διεργασίες που καλούνται να κάνουν είναι human-like, δηλαδή να σερβίρουν, να δώσουν οδηγίες, να ανοίξουν τα παντζούρια, ένα παράδειγμα. Οτιδήποτε θα έκανε ένας άνθρωπος, το κάνει ένα ρομπότ, αυτόνομα όμως, δεν απαιτεί χειριστή. Μετά έχουμε τα cobots, τα οποία βρίσκονται εκεί για να βοηθούν σε δύσκολες διεργασίες το άτομο, παραδείγματος χάρη, να μπει σε ένα δωμάτιο το οποίο έχει αέρια επικίνδυνα ή να βάλει σε ένα βραχίονο, να μπορέσει ο βραχίονος να τοποθετήσει κάποια εξαρτήματα που είναι πολύ δύσκολο ή πολύ χρονοβόρο να τα τοποθετήσει ο άνθρωπος. Και τέλος έχουμε τα hybrid, που είναι γενικά συστήματα τα οποία συνδυάζουν καθοδηγούμενα, humanoids, arms, όλα μαζί για να δημιουργήσουν το τελικό αποτέλεσμα, την τελική διεργασία. Σε περίπτωση που θα χρησιμοποιηθεί ένα ρομπότ σε μία face-to-face activity, δηλαδή πραγματικά σε μία τάξη, για παράδειγμα, χρειάζεται να ακολουθηθούν κάποιες οδηγίες. Καταρχήν, πριν χρησιμοποιήσει ο δάσκαλος το ρομπότ μέσα στην τάξη, θα πρέπει να έχει ξεκαθαρίσει ακριβώς για ποιο λόγο το χρησιμοποιεί. Δηλαδή, δεν μπορούμε να βάλουμε ένα ρομπότ χωρίς να έχουμε πριν καθορίσει τη διεργασία, την εκπαιδευτική λειτουργία που θα κάνει. Άρα, θέλει μια πολύ καλή προετοιμασία. Συμφέρει και βοηθάει να χρησιμοποιήσουμε το ρομπότ σε διεργασίες που απαιτούν επανάληψη. Δηλαδή, αν ένας μαθητής δεν τα καταφέρνει, ας πούμε, στην ανάγνωση, να μπορέσει να μένει τη βοήθεια ενός humanoid ρομπότ, να καθίσει μόνος του, να κάνει ανάγνωση με το ρομπότ και ο δάσκαλος να κάνει κάτι άλλο. Πράγματα δηλαδή που δεν απαιτούν ιδιαίτερα πολύπλοκες διεργασίες. Τώρα, ως προς τις ηθικές, που λέει εδώ να βάλουμε ηθικούς κανόνες, αυτό έχει να κάνει περισσότερο με το αν ο μαθητής θα χρησιμοποιήσει, φαντάζομαι, το ρομπότ ή αν ο δάσκαλος θα χρησιμοποιήσει το ρομπότ, να του παράγει αποτελέσματα. Και φυσικά τα πιο απλά, το να μην το καταστρέψουμε, να μην το χτυπάμε κτλ. Και βέβαια, αν μιλάμε ειδικά για μαθητές οι οποίοι έχουν και κάποιο είδους αναπηρία, να φροντίσουμε ο μαθητής να μην συνδεθεί αρκετά με το ρομπότ, τόσο ώστε να μην μπορεί να λειτουργήσει χωρίς αυτό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που πρέπει να το δούμε. Και άρα να επιλέξουμε κατάλληλα και το ρομπότ. Συνεχίζοντας η ενότητα, αναπτύσσει το ρόλο πώς μπορούν να χρησιμοποιηθούν τα ρομπότ σαν δάσκαλοι. Εδώ δίνουν δύο έννοιες ουσιαστικά. Η μία είναι του tutor, που λειτουργεί ουσιαστικά ως βοήθεια του δασκάλου. Άρα ο δάσκαλος ασχολείται με όλο το τμήμα και ο tutor πηγαίνει και ασχολείται με ένα μαθητή ξεχωριστά, με κάθε μαθητή ξεχωριστά, είτε για μαθητές οι οποίοι είναι πολύ πίσω στο μάθημα, είτε για μαθητές οι οποίοι είναι αρκετά μπροστά και τις κρατάει απασχολημένους, ώστε και αυτοί να μαθαίνουν κάτι καινούργιο, αλλά και ο δάσκαλος μπορεί να ασχοληθεί με το υπόλοιπο τμήμα. Και απ' την άλλη έχουμε το ρόλο του teacher ή του teaching assistant, ή του βοηθού δηλαδή, που μπορεί το ρομπότ να κάνει το μάθημα και ο δάσκαλος εκείνη τη στιγμή ασχολείται με ένα μαθητή ξεχωριστά. Το τι χρειάζεται κάθε φορά κάθε τάξη, το κρίνει ο δάσκαλος, δηλαδή τι ρόλο θα δώσει στο ρομπότ κάθε μέρα. Ο teaching assistant είναι αυτός που τον βοηθάει να κάνει πράγματα όπως το να περνάει βαθμούς και απουσίες, χωρίς να χρειαστεί ο δάσκαλος να ασχοληθεί. Και φυσικά του δίνουν και μια άλλη διάσταση, το peer learning, όπου το ρομπότ εκείνη τη στιγμή είναι μαθητής και βάζουμε ένα μαθητή να βοηθήσει το ρομπότ μαθητή να μάθει κάποια πράγματα και έτσι με αυτόν τον τρόπο μαθαίνει και ο πραγματικός μαθητής, ας πούμε, τις διεργασίες και τη σειρά που πρέπει κάποια πράγματα να γίνουν. Τέλος, έχουμε σε blended environments ή online environments, δηλαδή είτε να υπάρχει και face-to-face και online μάθηση ταυτόχρονα ή μόνο online, πώς θα μπορούσε το ρομπότ σε αυτή τη φάση να βοηθήσει.
Στα content-based subject έχουμε τα ρομπότ, μάλλον οι συμμετέχοντες ξέρουν ήδη τη θεωρία και καλούνται μέσω του ρομπότ να κάνουν ασκήσεις. Και στο skill-based subject δεν ξέρουν τη θεωρία και καλούνται με κάποιο τρόπο να τη μάθουν. Εδώ μιλάμε για πιο απλά θέματα, όπως της ανάγνωσης των μαθηματικών, που σας ανέφερα πιο πριν, όπου μπορούν να κάνουν απλές ασκήσεις, είτε ασκήσεις ανάγνωσης είτε ασκήσεις μαθηματικών μέσα από την οθόνη τους και να μπορέσουν να ενισχύσουν τις δεξιότητές τους. Εάν το συνδυάσουμε με ρομπότ ή ρομποτικά περιβάλλοντα τα οποία μπορούν να δώσουν και ένα feedback ενίσχυσης, είναι ακόμα καλύτερα. Δηλαδή, αν ο μαθητής μπαίνει στην ανάγνωση, κάνει λάθη, αλλά το ρομπότ τον ενισχύει και του λέει: έλα, πάμε λίγο ακόμα, έλα να κάνουμε λίγο ακόμα, ας κάνουμε άλλη μια άσκηση ακόμα, να τα καταφέρεις, να περάσεις αυτό το level, να πάρεις αυτό το badge, μπορεί να βοηθήσουν στην εκμάθηση. Από εκεί και πέρα δείχνουμε εδώ πέρα η ενότητα δείχνει κάποια παραδείγματα, πώς μπορεί το ρομπότ να είναι αποτελεσματικό. Και με αυτό τελειώσαμε και με την ενότητα 2. Πάμε τώρα στην ενότητα 3. Που μιλάει για την τεχνητή νοημοσύνη. Η μεγαλύτερη κουβέντα που γίνεται εδώ είναι για το αν τελικά η τεχνητή νοημοσύνη θα αντικαταστήσει τον άνθρωπο. Δεν θα αντικαταστήσει τον άνθρωπο, ούτε τον επιστήμονα η τεχνητή νοημοσύνη, αλλά μπορεί κάποιος ο οποίος ξέρει να χειρίζεται καλύτερα την τεχνητή νοημοσύνη από εσάς να σας πάρει τη δουλειά. Αυτή είναι η όλη η ιστορία. Στην παρούσα φάση, αυτά που λέει η ενότητα, μιλάει για την επιστημονική, για τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης σε επιστημονικό επίπεδο και λέει ότι ουσιαστικά βοηθάει στην περίπτωση που είναι να γίνει ανάλυση μεγάλων όγκων δεδομένων, κάτι που δεν μπορεί να το κάνει ο άνθρωπος. Και μέσα σε αυτό το όγκο δεδομένων η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να βρει trend, μπορεί να βρει δηλαδή τάσεις που ο άνθρωπος δεν μπορεί να βρει. Δείχνω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα ότι σε μαγνητικές η τεχνητή νοημοσύνη βρήκε τον καρκίνο, ας πούμε, με ποσοστό 31%, ενώ ο άνθρωπος τον βρήκε με 18%. Σε αυτή την περίπτωση, λοιπόν, η τεχνητή νοημοσύνη είναι αρκετά εξυπηρετική στο να μπορέσουμε να βγάλουμε συμπεράσματα. Είναι αρκετά φτηνή αν θεωρήσουμε ότι μπορούμε να βάλουμε το ρομπότ να κάνει συνεχώς την ίδια και την ίδια εργασία χωρίς να κουράζεται. Άρα μπορεί να επαναλαμβάνει ένα πείραμα το οποίο θέλει κάποια μηχανική υποστήριξη συνεχώς, χωρίς να χρειάζεται να έχουμε κάποιον εκεί πέρα που να τροφοδοτεί συνέχεια, ας πούμε, με πόσο το πείραμα. Μπορούμε να τους έχουμε να οδηγούν να κάνουμε πειράματα σε επικίνδυνα περιβάλλοντα, παραδείγματος χάρη να υπάρχει ραδιενέργεια. Και φυσικά δεν χρειάζεται να ασχοληθούμε με αν θα υπάρχει ανθρώπινο λάθος ή όχι. Για να τους εκπαιδεύσεις, να εκπαιδεύσεις όμως την τεχνητή νοημοσύνη να σου κάνει αυτά τα πράγματα, καταλαβαίνεις ότι πρέπει να υπάρχει μια καμπύλη εκμάθησης, άρα θα υπάρχει ένας χρόνος ο οποίος θα απαιτείται. Να κατανοήσεις ότι ανάλογα με τα data που θα την τροφοδοτήσεις θα είναι και αυτό το αποτέλεσμα που θα πάρεις, άρα πρέπει να είσαι σίγουρος ότι τα δεδομένα που παρέχεις είναι τα σωστά. Και φυσικά να μην περιμένεις από την τεχνητή νοημοσύνη να σου βγάλει το τελικό συμπέρασμα ή να σου βρει την λύση αυτή η οποία είναι πρωτοποριακή. Αυτό καλύτερα να το κάνει ο άνθρωπος. Δεν μπορεί η τεχνητή νοημοσύνη να σκεφτεί out of the box. Αυτό θα το κάνει ο άνθρωπος. Σε περίπτωση που θα τη χρησιμοποιήσουμε στην εκπαίδευση, υπάρχει ειδικά τώρα με το ChatGPT, υπάρχει ένα debate μεγάλο για το τι μπορούμε να κάνουμε. Εδώ πέρα, στην αυτή την ενότητα, αυτό που ισχυριζόμαστε είναι ότι η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να σε βοηθήσει να έχεις ένα πιο ποιοτικό αποτέλεσμα, να σου γλιτώσει το χρόνο που εσύ παίρνεις για να φτιάξεις ένα πρόγραμμα και να οργανώσεις το χρόνο σου και να τα κάνει όλα αυτά η τεχνητή νοημοσύνη και ουσιαστικά ο δάσκαλος να απελευθερωθεί από διεργασίες οι οποίες είναι επαναληπτικές, όπως να περνάει βαθμούς, αποσίες, μέσους όρους κτλ. Και να μπορέσει με όλα αυτά τα πράγματα να κάνει ποιοτικότερα μαθήματα. Από την άλλη μεριά, στην περίπτωση του μαθητή, αν χρησιμοποιήσουμε την τεχνητή νοημοσύνη για να μπορέσει να δουλέψει με κάποια θέματα και κάποιες ασκήσεις που ο δάσκαλος θα ορίσει, σίγουρα ο μαθητής θα είναι καλύτερα να δουλεύει με κάτι το οποίο είναι απρόσωπο και να μπορεί να κάνει όσα λάθη θέλει μέχρι τελικά να κατακτήσει το στόχο που του έχει βάλει ο δάσκαλος.
Α, αυτό το είπαμε. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα τεχνητής νοημοσύνης και εκμάθησης είναι στο Duolingo, που είναι μια πολύ ωραία εφαρμογή, στην οποία μπορεί να μάθει ο καθένας ξένες γλώσσες και ουσιαστικά η επαφή αναγνωρίζει το επίπεδο, ας πούμε, που ξέρει ο user και βοηθάει στην εκμάθηση. Παραδείγματα εδώ ενός ρομπότ που χρησιμοποιεί και τεχνητή νοημοσύνη και υπερπηδά εμπόδια. Μετά έχουμε machine learning, το οποίο μάλλον το διαβάσετε για να περάσετε στη φάση του πώς δημιουργούνται τα δίκτυα, οι νευρώνες και οι γενετικοί αλγόριθμοι. Δεν έχει αξία τώρα να το συζητήσουμε. Εδώ έχουμε ένα humanoid, το Ρίτσιο, το οποίο έχει τεχνητή νοημοσύνη. Αυτό που βλέπετε είναι όλο το ρομπότ, από τη μέση και πάνω δηλαδή. Από κάτω έρχεται με ένα stick, δεν έχει πόδια, το οποίο του επιτρέπει να κινείται στον χώρο. Και μπορεί να αυτενεργήσει με άλλους ανθρώπους, με αντικείμενα, να αναγνωρίσει αντικείμενα, να γνωρίσει τους ανθρώπους γύρω του και μπορεί να είναι είτε στην εκπαίδευση μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να κάνει υποστήριξη σε γυρεότερους ή για να κάνει, ας πούμε, κάποιες αυτόματες διεργασίες ως εξυπηρέτηση πελατών σε ξενοδοχεία. Αυτά για την τεχνητή νοημοσύνη. Η ενότητα είναι η ενότητα 3 και πάμε στην ενότητα 4. Συγγνώμη, 4. Η ενότητα 4 είναι αρκετά τέκη. Χρειάζεται δηλαδή μια αρκετά μεγάλη εμπάθηση. Ξεκινάνε τα πράγματα απλά, όπου... Μισό λεπτό να φορτώσει. Όπου ο δάσκαλος εξηγεί ότι η ιδέα του να δημιουργήσουμε, ας πούμε, ένα ρομπότ από το 0 είναι κάτι το οποίο πρέπει να ξεκινήσει από ένα χαρτί. Να δούμε δηλαδή τι μπορεί να χρειαστεί ο καθένας και να φτιάξουμε ένα ρομπότ. Να του δώσουμε μία μορφή, που νομίζουμε ότι θα ήταν η μορφή που θα εξυπηρετούσε το στόχο μας και να το προχωρήσουμε σε κάτι πιο αναλυτικό, σε ένα πιο αναλυτικό μέγεθος για να δούμε τελικά τι μπορούμε να φτιάξουμε. Και μετά, εδώ ας πούμε δείχνει ότι αυτός που έχει σχεδιάσει το ρομπότ κάνει τον περαστικό, αυτό είναι το ρομπότ που έχει σχεδιάσει και κάποιος το λειτουργεί από μακριά και έτσι κάνουν ένα interaction μεταξύ τους. Αυτό είναι το ρομπότ, περίπου το ρομπότάκι που φτιάξαμε κι εμείς. Και εδώ ξεκινάνε τα πράγματα και γίνονται αρκετά τέκη και εξηγούν πώς λειτουργούν οι αρθρώσεις, πώς μπορεί να φτιάξει ένα βραχίωνα. Το προχωράνε αρκετά. Πραγματικά θέλει να τη διαβάσετε τη συγκεκριμένη ενότητα, δεν μπορεί να παρουσιαστεί. Το μόνο που θα σας δείξω έτσι... Καθιστικό λέει τώρα αυτό. Είναι ότι χρειάζεται να κάνουμε ένα visualization του από πού θέλουμε να ξεκινήσουμε και πού θέλουμε να καταλήξουμε και τι θέλουμε να δημιουργήσουμε. Και εν συνεχεία έχουν αυτή εδώ την εφαρμογή που έχει φτιάξει το ίδιο το Πολυτεχνείο της Πολωνίας, στην οποία μπορείτε να μπείτε να σχεδιάσετε εσείς το βραχίωνα και να δείτε πώς ακριβώς θα κινηθεί. Θα κουνάτε δηλαδή από εδώ πέρα την κάθε άρθρωση για να δείτε τελικά τι αποτέλεσμα θα παραχθεί. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον και δεν είναι και πολύ δύσκολο να το χρησιμοποιήσετε, αλλά από εκεί και πέρα, αν θέλετε να κάνετε κάποιες παραμετροποιήσεις σε κάθε άρθρωση, μετά θα χρειαστεί να αλλάξετε, ας πούμε, σε αυτό το κώδικα κάποια πράγματα. Ο κώδικας νομίζω δίνεται και εσείς αλλάζετε κάποιες παραμέτρους. Αυτό για την ενότητα 4, η οποία όντως θέλει έτσι, τη δική σας προσοχή. Πάμε στην ενότητα 5, που μιλάει για το πώς μπορούν να χρησιμοποιηθούν τα ρομπότ σε άτομα με αναπηρία. Είτε μαθητές, είτε για αποκατάσταση. Οπότε, όπως προείπα, το πρώτο πράγμα που συζητάμε είναι ότι οι άνθρωποι με αναπηρία μπορεί να είναι ποικίλης μορφής. Είτε να έχουν μια κινητική αναπηρία, είτε οπτική αναπηρία, είτε να μην ακούν καλά, είτε να είναι νοητική αναπηρία, είτε απλώς να υπάρχει μια αναπηρία στην επικοινωνία.
Ο τρόπος που εμείς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα ρομπότ είναι είτε να κάνουμε κλινική παρέμβαση, άρα να μιλήσουμε για αποκατάσταση, είτε να κάνουμε εκπαιδευτική παρέμβαση και να προσπαθήσουμε να ενισχύσουμε και να αναπτύξουμε δεξιότητες στο άτομο με την αναπηρία. Πώς βοηθάει τώρα η εκπαιδευτική ρομποτική τα άτομα με αναπηρία? Καταρχήν είναι γιατί τους παρέχει μια ενίσχυση και τους προτρέπει περισσότερο από υπόλοιπες μεθόδους να ασχοληθούν. Βελτιώνει την ομαδική εργασία. Αν υποθέσουμε ότι μπορούμε να βάλουμε ένα μαθητή από ένα κλασικό σχολείο και ένα μαθητή με αναπηρία και σε ενδιάμεσο ένα ρομπότ και αυτοί οι δύο να κάνουν διεργασίες μεταξύ τους με τη βοήθεια του ρομπότ, αυτό βοηθάει λίγο και στην ομαδικότητα αλλά και στην συμπερίληψη του μαθητή με την αναπηρία και βοηθάει βέβαια στα παιδιά να ενισχύσουν την αυτοπεποίθησή τους ότι μπορούν και αυτοί να τα καταφέρουν. Ειδικά για την κινητική αναπηρία καταλαβαίνετε ότι με ένα ρομπότ μπορούμε να βοηθήσουμε κάποιον να βελτιώσει κάποια κίνηση με ένα χέρι που δεν μπορεί να κουνήσει ένα πόδι, να βοηθάει το ρομπότ είτε να κουνάει το ίδιο το ρομπότ το χέρι και άρα να έχουμε κάποια ανάπτυξη των ικανοτήτων αυτών. Όταν μιλάμε για οπτική αναπηρία, να έχετε στο νου σας ότι δεν μιλάμε μόνο για τους τυφλούς, αλλά για ανθρώπους που έχουν μια χαμηλή όραση, οπότε μπορεί να παρέχει είτε οπτικά ερεθίσματα έντονα το ρομπότ, είτε braille, σε περίπτωση που χρειάζεται να διαβάσουν κάτι. Στην ακουστική αναπηρία πάλι δεν μιλάμε για πλήρως κοφούς πάντοτε, αλλά μιλάμε και για χαμηλά ακούγοντες. Οπότε προφανώς εκεί το ρομπότ προσπαθεί να ενισχύσει τις υπόλοιπες αισθήσεις του ατόμου, όπως την όραση, για παράδειγμα. Στην νοητική αναπηρία, εδώ κυρίως προσπαθούμε να τους μάθουμε πράγματα και να βελτιώσουμε τις δεξιότητές τους. Και στην επικοινωνιακή αναπηρία μπορούμε συνήθως να βάλουμε το ρομπότ να βοηθήσει τα άτομα αυτά να επικοινωνήσουν με κάποιο τρόπο με το ίδιο το ρομπότ. Και εδώ, όπως αναφέρθηκε και σε άλλη ενότητα, πριν βάλουμε το ρομπότ μέσα στην εκπαιδευτική διαδικασία, πρέπει οπωσδήποτε να ξεκαθαρίσει ποιος είναι ο αντικειμενικός στόχος και ποιο θα είναι το εργαλείο το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε. Έτσι θα μπορέσει να εξυπηρετηθεί το άτομο ολοκληρωμένο. Τώρα, στη θεραπευτική παρέμβαση και πάλι πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ποιο θα είναι το ρομπότ και με ποιο τρόπο θα βοηθήσει. Αυτό έχει να κάνει τελείως με την πάθηση που έχει το άτομο με την αναπηρία. Και μετά ακολουθούν διάφορα tips για το πώς θα πρέπει να είναι το ρομπότ το οποίο θα βρίσκεται μέσα στη θεραπευτική της στη διδακτική παρέμβαση. Γενικά θα πρέπει το ρομπότ να ελέγχεται από κάποιον ο οποίος έχει αναγνωρίσει το πρόβλημα, θα βάλει τη συγκεκριμένη διεργασία και θα επιβλέπει πάντοτε τη διεργασία για να ξέρει πώς ακριβώς θα γίνει η παρέμβαση. Δεν το αναλύω περισσότερο αυτό για το τι ακριβώς πρέπει να φέρουν τα ρομπότ τα οποία θα απευθυνθούν σε άτομα με αναπηρίες, γιατί αυτό θέλει έτσι μια μελέτη. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι ανάλογα με τα tips, δηλαδή ανάλογα με αυτά που σας δίνουμε, μπορείτε μετά να πάτε στη δική μας τη βάση των δεδομένων και να βρείτε ρομπότ που ουσιαστικά άπτεται όλων αυτών εδώ των ορίων που έχουμε θέσει εμείς, ειδικά για τα άτομα με αναπηρία. Και τελευταίο μόντουλο, τελευταία ενότητα, είναι η ενότητα που έχουμε αναπτύξει εμείς με το 3D Printed Robot. Πρόκειται για το OpenBot, το οποίο είναι ανοιχτού κώδικα και ανοιχτού σχεδιασμού ρομπότ. Το ίδιο το ρομπότ, το case του, εκτυπώνεται σε 3D εκτυπωτή. Οπότε ξεκινάει το μόντουλο προσπαθώντας να δώσει τα βασικά βήματα που απαιτούνται από
από αυτό που θέλει να δημιουργήσει το ρομπότ, εν πάση περιπτώσει, από εσάς, για να μπορέσετε να κάνετε την πρώτη σας 3D printing εκτύπωση πετυχημένη. Εξηγούμε τι είναι η 3D εκτύπωση και ποια είναι η τεχνολογία. Η τεχνολογία που στηρίζει τη 3D εκτύπωση είναι το additive. Δηλαδή, είχαμε το formative, που βλέπετε είναι το πρώτο, που ουσιαστικά τι είναι. Είναι μία μήτρα στην οποία μπορούμε να βάλουμε υλικό και να βγάλουμε ένα αντικείμενο. Το subtractive, που είναι όπως είναι τώρα τα CNC, που βάζουμε ένα αρχικό όγκο υλικού και αυτό πάει και σχεδιάζει και τρώει ό,τι δεν χρειάζεται. Πετάει δηλαδή αρκετό υλικό για να φτιάσουμε στο τελικό αποτέλεσμα. Και το additive, το οποίο τι κάνει, χτίζει το αντικείμενο layer by layer. Οπότε δεν πετάμε καθόλου και τίποτα. Και αν υπάρχει κάποιο λάθος, κατευθείαν το βρίσκουμε και πάμε παρακάτω. Για να μπορέσετε να κάνετε την πρώτη σας 3D εκτύπωση, χρειάζεται να έχετε κάποια πράγματα. Το πρώτο είναι να έχετε ένα 3D μοντέλο, το οποίο θα το έχετε σχεδιάσει, θα το βρείτε έτοιμο, το οποίο θα είναι αποθηκευμένο σε ένα format αρχείου που ονομάζεται STL. Όλα αυτά υπάρχουν πολύ αναλυτικά στα ενότητα, να τα δείτε. Απλώς τώρα κάνουμε μια γενική αναφορά. Μετά πρέπει να πάτε σε ένα πρόγραμμα που ονομάζεται Slicer, ο οποίος θα κόψει το αντικείμενο με τέτοιο τρόπο και θα παράγει ένα αρχείο που λέγεται G-code. Το G-code είναι αυτό το οποίο λέει στον printer πώς πρέπει να κινηθεί η κεφαλή του για να μπορέσει να εκτυπώσει το αντικείμενο. Ο 3D printer που βλέπετε και εδώ στην οθόνη, τι κάνει? Παίρνει από ένα καρόλι πλαστικό νήμα, το ζεσταίνει σε μία μύτη και αυτό το λιωμένο νήμα περνάει στην επιφάνεια εκτύπωσης και έτσι χτίζεται το αντικείμενο. Άρα, ξεκινώντας από εδώ, ας πούμε, καταλήγουμε να έχουμε χτίσει αυτό. Εσείς θα δώσετε, θα τροφοδοτήσετε στον εκτυπωτή το G-code file και τελικά θα καταλήξει να παράγεται αυτό το αντικείμενο. Μετά σας δίνετε κάποιες απλές οδηγίες για το πώς ξεκινάει μια εκτύπωση σε σχέση με το 3D printer. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να γίνει είναι να ισοσταθμίσετε το κρεβάτι εκτύπωσης, το bed δηλαδή, δίνονται οδηγίες και κατόπιν πώς θα φορτώσετε το καρούλι που λέγαμε, ούτως ώστε να μπορέσει να γίνει η εκτύπωσή σας. Και μετά ακολουθεί το δεύτερο μέρος, στο οποίο ουσιαστικά σας λέμε πώς ακριβώς θα χτίσετε το ρομπότ. Θεωρητικά έχετε εκτυπώσει αυτά τα κομμάτια με το 3D printer σας ή τα έχετε παραγγείλει. Έχετε βρει όλα τα υλικά τα οποία χρειάζονται, τα οποία έχουν ένα κόστος γύρω στα 50 ευρώ. Και κατόπιν περνάτε στο να χτίσετε το ρομπότ. Αυτό εδώ είναι το ηλεκτρονικό κύκλωμα το οποίο θα χρησιμοποιήσετε. Απαιτεί 3 μπαταρίες επαναφορτιζόμενες 18x50, οι οποίες είναι γύρω στα 4 βόλτ καθεμία βγάζει έξοδο. Και μετά δίνονται οδηγίες και κάποιες, πώς το λένε, κάποια tips για να μην κάνετε λάθος, όπως παραδείγματος χάρη να βάλετε τη γύρωση σας παντού, να έχετε το ίδιο VSC παντού, να προσέχετε πώς θα βάλετε τα LED για να ανάψουν, γιατί τα LED έχουν πόλωση, και καταλήγουμε να δημιουργήσουμε τελικά το OpenBot και να φορτώσουμε το firmware. Το OpenBot έχει το καλό ότι λειτουργεί από το smartphone. Δεν ξέρω αν έχουμε εδώ κάποιο βίντεο να σας δείξω. Δεν έχουμε μάλλον. Θα δείτε μέσα στο μόντουλο, έχουμε και βίντεο πώς λειτουργεί το OpenBot που φτιάξαμε. Ουσιαστικά ελέγχεται από 2 smartphone. Αυτά για το training. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που το παρακολουθήσατε. Θα κλείσω τώρα το recording για να μπορέσουμε να έχουμε κάποιες ερωτήσεις, απαντήσεις και ό,τι άλλο θέλετε σχετικά με το μάθημα.